Νατάσα, συγγνώμη λίγο. Για να πάμε στα Γιάννενα. Έχω βάλει την κάρτα μου. Μου λες λίγο την ερώτηση που θα κάνω στα παιδιά. Πάρτε λίγο τα χαρτιά. Λοιπόν, θα ήθελα να πάμε λίγο στον Γιώργο το Λιρώνη πάλι στα Γιάννενα για 5 δευτερόλεπτα. Γιώργο μου! Σας ακούμε. Όλοι ενθουσιασμένοι εδώ και μηνύματα από όλη την Ελλάδα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα Γιάννενα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Λοιπόν, θα ήθελα, Μαριέτα μου, να ρωτήσουμε τα παιδιά και γράψτε τι σημαίνει στα βλάχικα, Νατάσα βοήθησε με λίγο, η λέξη άπα, νερό, αγελάδα ή πατάτα. Μην πείτε τίποτα ακόμα, μην πείτε τίποτα από τα Γιάννενα, μην πει κανείς εδώ. Τι σημαίνει στα βλάχικα η λέξη άπα, νερό, αγελάδα ή πατάτα. Μην βλέπει ο ένας τον άλλον. Μην ακούτε γιατί μπορεί να σας ξεγελάσουνε. Είναι πολύ δύσκολη λέξη. Παρακαλώ να γυρίσετε τις απαντήσεις σας, να τις δούμε. Πατάτα, αγελάδα, νερό. Η Ελευθερία νερό, ο Σταύρος πατάτα, η Σοφία γυρισμένα. Παρακαλώ, αγελάδα. Γιώργο, μπορεί να μας πει κάποιος εκεί που ξέρει βλάχικα τι σημαίνει η λέξη άπα. Θα ρωτήσω τον κύριο Νομάρχη. Βεβαίως. Νερό. Νερό. Αμαύρο Ελευθερία! Σε πάει πολύ σήμερα! Γιώργο! Πολλά φιλιά στα Γιάννενα! Πολλά φιλιά! Γεια σας Γιάννενα! Γεια σας!